Από πολύ παλιά, πριν υπάρξουν μηχανές και κινητά, οι άνθρωποι παρατηρούσαν κάτι περίεργο. Όταν το φως περνάει από μια μικρή τρύπα σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, σχηματίζεται στην απέναντι επιφάνεια μια ανάποδη εικόνα. Αυτό λοιπόν το ονόμασαν σκοτεινό θάλαμο. Πέρασαν πολλά χρόνια μέχρι που κάποιοι επιστήμονες κατάφεραν να παγώσουν αυτή την εικόνα πάνω σε μια μεταλλική πλάκα και αργότερα πάνω σε φιλμ. Οι πρώτες φωτογραφίες ήταν ασπρόμαυρες. Χρειάζονταν πολύ χρόνο για να βγουν και δεν ήταν καθόλου εύκολο να τις εμφανίσεις. Σιγά σιγά ήρθαν οι έγχρωμες φωτογραφίες, οι μικρές μηχανές τσέπης και σήμερα πια βγάζουμε φωτογραφίες πολύ εύκολα με ψηφιακές μηχανές και με τα κινητά μας. Όμως η φωτογραφία δεν είναι μόνο η μηχανή, είναι και το κάδρο. Έχουμε τρία βασικά είδη κάδρων ή αλλιώς πλάνων. Το πρώτο είναι το γενικό πλάνο, το δεύτερο το μεσαίο πλάνο και το τρίτο το κοντινό πλάνο.